φυσικών της προσόντων, η Κατερίνα είχε μια εύθυτη κλίση προς τους Latin χορούς. Η στάμπα είναι ο χορός σου, ήσουν εκπληκτική. Αυτό που κατάφερε όμως με το πέρασμα του διαγωνισμού είναι η τελειοποίηση της τεχνικής. Χώρια από την όποια ευλογία και ευκολία έχεις στο χορό, στην κίνηση, στο τραγούδι, έχεις κάτι που θα σε κάνει να πας πολύ μακριά. Δουλεύεις και ξεχνάς την ευκολία για να πας παραπέρα. Απόψε, με μια τελευταία ρούμπα, μας παρουσιάζει ό,τι καλύτερο έχουμε δει από αυτή. Λοιπόν, Ηλία μου, ωραία τις πρόβες, να δουλέψουμε στην ένα τελικό, μαζί συμφωνώ, αλλά πρέπει να ξεκινήσουμε και λίγο, να πάμε δυνάμει. Θέλω να κάνω κάτι πολύ δύσκολο. Ρούμπα είναι χορός επαφής. Ναι. Είναι ερωτικός χορός. Ναι. Σκέφτηκα, να αφαιρέσουμε μία αίσθηση. Φαντάσου ότι με βλέπεις, αλλά θέλω να δείξω συναισθήματα πολλά, αλλά με το χώρο και το σώμα μου. Και όχι με βλέμματα και με εκφράσεις. Θέλει πάρα πολύ δουλειά αυτό το πράγμα. Τόση δουλειά που δεν ξέρω. Δηλαδή άμα κάθω εγώ, χάθηκες εσύ. Το να χορεύεις με τα μάτια είναι πάρα πολύ δύσκολο. Μιλάω και αγχώνομαι, δηλαδή, γιατί εγώ είμαι ο προγράφος προαρχής, εγώ πρέπει να είμαι πάντα άκροδος. Δεν με παίρνει να κάνω λάθη. Εδώ όμως δεν θα μαθείς. Αυτό είναι δύσκολο. Βρες με. Ουσιαστικά, πάμε να δείξουμε ότι με μία λιγότερη αίσθηση, που είναι πάρα πολύ σημαντικό στο χορό, ειδικά στη ρούμπα, θα μπορέσουμε να πάρουμε συναισθήματα. Είναι καλύτερο τώρα. Με πατάς εσύ. Αλλά πάλι αγχώνω. Με πατάς όταν είμαι κάτω. Εκεί πώς θα στρίψει. Το βλέμμα ουσιαστικά που δεν θα έχουμε, ούτε εγώ και ο Ηλίας, που θεωρώ ότι είναι τα δυνατά μας σημεία, θα βρούμε πίσω. Θα έχουμε την κίνηση. Θα εκφραστούμε μόνο με τα σώματά μας, με την έκφραση του χώρου. Η Κατερίνα και ο Ηλίας παίρνουν θέση για να χορέψουν ρούμπα. Μπράβο σας ρε παιδιά. Ένα δυνατό χειροκρότημα παρακαλώ. Ορίστε. Θέλω να σας πω. Στην πρόβαση ήταν
λιγάκι από εκεί, τώρα ήρθατε λιγάκι από εδώ. Λίγο. Θέλω να σας πω ότι τα δικά σας μάτια ήταν δεμένα και τα δικά μου μάτια δεν ξεπολούσαν από επάνω σας. Μπορεί να μην βλέπατε, μπράβο σας, όμως βγάλατε όλο το συναίσθημα που απαιτούσε η ρούμπα. Κατερίνα, ανεβάσατε μόνοι σας τη δυσκολία. Το βαθμό της δυσκολίας για αυτή την χορογραφία. Ήθελες να βάλεις ένα ρίσκο. Μερικά πράγματα τα έχουμε δεδομένα στη ζωή μας. Μπορούμε να τα θεωρούμε δεδομένα. Όταν για λίγο να χάσεις αυτά τα δεδομένα, εκεί βλέπεις την αξία. Θέλαμε να κάνουμε κάτι. Ήταν δική σου Ναι, ιδέα. έχουμε ξανακάνει. Ναι. Αυτό πρέπει να μου πούμε και οι κριτές. Έχει ξαναγίνει στο Dancing with the Stars να χορέψουν εντελώς με κλειστά. Έχει ξαναγίνει άλλες 2 φορές. Αλλά στην τάξη. Πώς ήτανε, για να δω το μαντίλι. Παιδιά είναι τίποτα. Εγώ που είμαι και κλειστό κουτιά, θα είχα πολύ μεγάλο πρόβλημα. Ηλία, για πες μου, σε είδα να έχεις περισσότερο άγχος από την Κατερίνα. Είπες ότι είμαι ο χορογράφος και δεν πρέπει να κάνω ούτε το μικρό λαθάκι. Κοίτα, άμα τα χάσω εγώ, γιατί ο καβαλιός είναι η κολόνα, πρέπει να κρατάει την τάμα. Κολόνα μου εσύ. Άμα πέσει η κολόνα, πάει το σπίτι, γκρέμισε. Οπότε είχα παραπάνω. Κοίταξε, ήρθαμε αλλού βέβαια, αλλού περίμενα. Δεν έχει σημασία όμως, η Έχει φωτογραφία σημασία. είναι μια χαρά. Τουλάχιστον το ευχαριστηθήκαμε. Όντως. Όχι, το ευχαριστηθήκαμε. Ετοιμάσαμε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Μ' άρεσε, δεν ξέρω. Πώς Μπράβο. είδατε, βρε παιδιά. Και εμάς μας άρεσε και είναι καλό να παίρνουμε κάποια ρίσκο κάποιες φορές. Κατερίνα και Ηλία, μπράβο σας. Κύριε Λάτσια. Στερήσατε την αίσθηση του χώρου. Το ότι βρεθήκατε σε άλλο σημείο από αυτό που υπολογίζετε φάνηκε και στη διάρκεια της χορογραφίας. Χανόσασταν. Το χέρι έψαχνε να βρει το σώμα και το χέρι του άλλου. Είχατε μακώματα, δεν είχε ροή. Ενώ η ρουμπά σας έχουμε δει να τη χορεύετε εξαιρετικά, δεν λέω ότι ήταν κακό. Αλλά πιστεύω μερικές φορές και το έχω πει και σε άλλες περιπτώσεις, η λατρεία της τεχνικής ή του εντυπωσιασμού μερικές φορές μας κάνει να κάνουμε την ουσία του. Αυτό που κάνουμε. Ναι, μπορούμε, αν θέλετε. Μπορείτε, αλλά επειδή έχει και ένα διαγωνιστικό χαρακτήρα, αυτή ήταν η επιλογή σας και είναι η δεύτερη επιλογή σας. Εγώ λέω τη γνώμη μου, η Δούκησα έχει άλλη γνώμη προφανώς, θα ακούσουμε και τους συναδέλφους. Αστεία το είπα, δεν έχει σημασία. Εγώ λέω ότι μερικές φορές η λατρεία του εντυπωσιασμού στερεί την ουσία. Και έχω την αίσθηση ότι αυτό πάθετε σήμερα. Δεν ήσασταν κακοί, μην παίρνετε στραβά τα λόγια μου, αλλά στεναχωριέμαι γιατί είδα 2 χορευτές που εν δυνάμει θα μπορούσαν να χορεύουν μια εξαιρετική ρούπα και είδα 2 σώματα να ψάχνονται. Σε ένα κάτι εξωκίνηση εγώ χορό. Αυτό. Μας αρέσει να κάνουμε. Δεν πειράζει. Μπράβο. Κύριε Κοστάλα, ποια είναι η δική σας αίσθηση? Θέλω να πω για 2 κορμιά που ψάχνουν, όπως το κ. Λάτσο σωστά ήταν η επιλογή σας. Πριν πολλά χρόνια, ένα από τα μεγαλύτερα ονόματα του παγκόσμιου διάλυση Αλόνσο, Τζιζέλ, και αυτή η γυναίκα εδώ και πάρα πολλά χρόνια είναι σχεδόν τυφλή. Το μόνο που βλέπει είναι ότι υπάρχουν κάπου προβολές. Χόρεψε ένα ολόκληρο μπαλέτο και δεν νιώσαμε ποτέ ότι δεν έβλεπε. Σε εμάς μάλλον δεν νιώσαμε. Εδώ νιώσαμε από την τεχνική απόδοση. Κυρία Ναυλέ. Ναι, νομίζω ότι συμφωνώ και εγώ και με τον κύριο Λάτσιο και με τον κύριο Κοστάλα. Δηλαδή, η αίσθηση του ότι έπρεπε να ήσασταν συνέχεια κοντά για να μην χάσει τον ένας τον άλλον, η έλλειψη από την έκφρασή σας που έχει να κάνει πάρα πολύ, αναρωτιόμουν ότι σας έκανε να βάλετε τέτοια τρικλοποδιά στον εαυτό σας. Ίσως θα ήταν το τέλειο να το δοκιμάζετε στην πρόβα με κλειστά τα μάτια και μετά να αφήνατε να το ευχαριστηθείτε στις τελευταίες τις πρόβες με ανοιχτά για να καταλάβετε τη διαφορά πολύ εξελιγμένη από την άποψη της χορευτικής σας άνεσης πια. Δεν μιλάω για τον Ηλία, αλλά για την Κατερίνα. Του Ηλία η φωτογραφία ήταν ίδια, έτσι και αλλιώς και έχει την άνεσή του. Αλλά νομίζω ότι βάλατε ένα παραπανήσιο εμπόδιο και αυτό μας στέρισε τη χαρά να σας δούμε να πετάτε. Δυστυχώς, συμφωνώ και εγώ με αυτά που είπαν όλοι. Καμιά φορά, όντως, η προσπάθειά μας να δείξουμε πόσο καλοί είμαστε τεχνικά, που είστε πάρα πολύ καλοί και πόσο πολύ ταιριάζουμε, που όντως ταιριάζετε και έχετε φοβερή χημεία μεταξύ σας, μας κάνει να παίρνουμε κάποια ρίσκα που
αξίζουν. Το ρίσκο που πήρατε σήμερα δεν άξιζε. Γιατί η τέχνη του χορού δεν έχει να κάνει με τη θηλαιότητα των κινήσεων, αλλά πραγματικά έχει να κάνει με τη μοναδικότητα των εκφράσεων. Γιατί αυτό είναι αυτό που μας συγκινεί. Και εμείς δεν συγκινηθήκαμε σήμερα με αυτά που είδαμε, παρόλο που είσαι πάρα πολύ καλή χορεύτρια. Η Ρούμπα είναι και ο καλύτερος χορός και σήμερα δεν το απολαύσαμε. Μας κλέψατε λίγο. Θέλαμε να κάνουμε κάτι που δεν είχαμε ξανακάνει. Ήταν δικιά μου ιδέα. Πήρε μαλώσεις μετά. Πραγματικά αν είχα την ευκαιρία θα ξαναέκανα το ίδιο. Δεν είναι ότι είμαι πεισματάρα, αλλά μου αρέσει το δύσκολο, μου αρέσει να το κάνω. Είσαι θεραλέα, αλλά θέλω να χαμογελάσουμε. Έχουμε και άλλη μια χορογραφία. Πάμε να ακούσουμε τη βαθμολογία σας. Το κοινό σας υποστηρίζει, μην το ξεχνάτε αυτό. Κατερίνα και Ηλία. Το μάτια αρνητικά κλειστά. Ομολογώ στις πρόβες μου ήταν λίγο καλύτερη. Τι ωραία. Πολύ μεγάλο το ρίσκο επιβραβεύεται. Και μπράβο σας όμως, γιατί το ρίσκο επιβραβεύεται, εγώ πιστεύω. Και στη γνώμη μου, πάμε να δούμε την βαθμολογία. Η βαθμολογία των κριτών είναι Αλέξης Κωστάτας, 9. Γκαλένα Μελίκοβα, 9. Γιάννης Λάτσιος, 9. Κάτια Ναδουλάκη, 9. σύνολο 36 βαθμοί. 36 βαθμοί λοιπόν, άρα να υπενθυμίσουμε ότι απόψε μόνο ο κόσμος αποφασίζει για το τελικό αποτέλεσμα. Όποια και είναι η βαθμολογία, εσείς και μόνο εσείς μπορείτε να κάνετε την Κατερίνα και τον Ηλία να σηκώσουν το κύπελο. Οπότε, Χρειαζόμαστε όσο ποτέ. Στείλτε ίδιο μήνυμα στο χ. 11. Επιβραβεύστε το ρίσκο της Κατερίνας και του Ηλία και ψηφίστε τους. Χ11, τηλέφωνο SMS, τα νούμερα που βλέπετε στην οθόνη σας ή online μέσα